Recently, I achieved my best placement ever in the solo series, but I didn't realize that all the solo series cups count towards qualification, and now I'm 500 points away from qualifying. So let's get right into it. Game 1 starts with me landing in my landing spot. And after I find like super good loot and I was ready for Rangia. Όσα time μου όταν έπαιζα Fortnite στο βίντεο του πιάσω. Τον είχα πάρει 5-4. Το Greg. Τον Καραβιώτη, τον είχα πάρει 5-4. Μπέσα με είχε πάρει 5-4. Αλλά και ο Γιαχαή παλιά τον είχε πάρει ένα βήμα τον Greg. Παλιά δεν ξέρω, τελειάται παλιά ήμουν άχρηστος. Ας πούμε πριν πάρει το PC και εγώ του παίρνα rounds κάποιες φορές. Μαλάκα τι εννοείς, ο Γιαχρή όταν πρώτο πήρε το PC τον έπαιρνα αν είχα 10.000. Όχι όταν πρώτο πήρε το PC ο Γιαχαή, όταν πρώτο πήρε το PC ο Γιούφεν. Μα εγώ δεν τον ήξερα καν το YouTube. Όταν πρώτο πήρε το PC το καλό, όχι το λεγγένικο. Το λεγγένικο ούτε εγώ τον ήξερα. Γιατί όταν το πήρε μαλάκα το PC το πρώτο δεν είχα γυρίσει καν. I was in endgame, I pulled 2 time zone because I was lucky as fuck. And I had the best loot for endgame, so I needed to win this game. Όπως αυτό που κάνω σπίτι. Α, ναι. Ενημερωμένος σε βρίσκω εκεί, ναι. Παουλ! Τι είσαι πάει. Που απλά μιλά. Δώσε shotgun. Έτσι στο άκυρο για το μάτσε. Φαντάζομαι τον Ευθύμη να έχει μεγαλώσει. Σκάσε, έχω άτομο. Και να κάνει σε ένα καφενείο στη Γαλλία και να βλέπει τον Ολυμπιακό και να λέει «Να, πάρα πολύ στο Σαββατζένικο». Δεν θα ζει αυτό το παιδί. Το πήρε. Hero, turn the lights out for me. Hero, turn the lights out. Μην το γλίτωσα. Εμένα μου μπήκανε 2 άτομα 0 Εγώ το ping. γλίτσα, τον πούσαρ άλλος. Αλλά πάρε τα κράσπα του. Έμενε in endgame, γι' αυτό το γλίτωσα. Σαν Σαββατζένικο. Ρε μαλάκουμε και το χάδι. Μπρε αυτή σωτ όπως είναι το μπούτσα, ρε σαν τη χείλη σωτ. Τώρα το κατάλαβα. Γαμισέτε. Ποια η καινούργια. Ναι, όχι δεν καινούργια, ναι αυτή. Αυτή που ξαναβγήκε. GG στο 50. After dying top 6, I had 44 points and I was in place to qualify. Μου κόφηκε άλλος! After dying early, I got into my third game and played placement and got loot as much as I can, so I could play the whole endgame and get as much placement points as I can. Γιατί είναι τόσο καλός. Τι παρακαλώ φύγε όμως, εντάξει, το έχουμε τραβήξει το fight. Δεν μπορώ. Θα τους δώσεις best. Το πήγαινε. Ο Γιαχαή πόσα points έχει και πόσα μάτς έχει παίξει. Κάτσε, θα πω να δω και θα σου πω αυτή τη στιγμή. Έχω παίξει. Έχει παίξει 6 μάτσες και έχει 30 πόντους. Ναι. Παίξει 4 μάτσες έχω παίξει και έχω 69 πόντους. Όπα, 69! Όπα ρε μπρο. 6-9! Εγώ 70. Τσακ. Dead. Ωραίο refresh. Πάρε λίγο τον πουλό. Με περιμένει. Τώρα το σκοτώνω, ένα λεπτό. Δεν απλά φύγε. Πίσω πίσω. Δεν συμφέρει κανένα από τους δύο. Έφαγα full box, full pizza, 80 πέρασα στο Εγώ παιδί για είχα χάρη. 92. Απλά ρε μπρο. Δες, 160 κεφάλι, 30 white και απλά αρχίζει να παίρνει. παίρνει. Αυτό το οποίο άι, δεν το πιστεύω. Βαρέ, εμένα! Εμένα! Μαλάκα. Το τυχόνι βαθιά να κουμπάει. Τέλος. Άκου τι λέει ρε τώρα. Θα τα αφήνεις έτσι, θα τα αφήσεις έτσι, έτσι. Το τι θες να κάτσω να κάνω, να κάτσω να μαλάξω. Σαν να box throw point εδώ. Dead. Σε αυτό vengo. 3 points.
4 points. 5 points. Points. 13 points. 15 points. And full ball. Πέθανα. Κι εγώ. Όχι, δεν πέθανα ακόμη. Κι εγώ. Όχι ακόμη. Έχω τσάρο placement. Πρέπει να βρω. Κάπου έχω μίμης. Στο διάλογο. Μην βοηθάρει κι εγώ καλά πετάω και σε βάλω. GG, είσαι 120. Η Γιούβεν είχε 122 points και απλά το σβήνει. Dead. Το πιο freaky. Το βλέπει το βίντεο χάζει. Και Roblox. Πάει σε 6 χρόνια. Στη βούλτα μου, όχι. Λοιπόν, δείτε, λόκερ. Αχα. Είχα αγοράσει αυτόν, δεν ξέρω γιατί. Επειδή τον έχει κοστά. Εγώ δεν σε θέλω. Μα μπήκε και ο άλλος πριν το είδα. Και άρχισε το πίγμα πάει 70 αν το είδες. Τώρα θέλω και εγώ μόνο. Έλα, ξεκινή. Ήταν τέτοια από το Swift τέλος πάντων. Έλα, θέλω να δω και το rotate. Απλά δες. Δεν έχω δει, δεν έχω καν φάει. Τώρα τι είπες, ότι παλιά τον μισούσε και τώρα. Ναι, τώρα το Swift X. Τώρα είναι besties πάλι. Τι! 2XPK. ρε. Δεν έχω πει καν ποτέ μαζί. Ποτέ όμως. Φταίξει το τελευταίο, το TTV, τέτοιο το τελευταίο, να βάλω κι εγώ το... Το βάλεις στη TV. Μην το βάλεις στη TV. Δεν θα το βάλω TTV, μην... Τι μου σφέτη. Απλά θα βάλω κι εγώ το 7X μάλλον. Πάλι. Μπρος και να πουλάς zone. Το game με θέλει. Γιατί παίζει και αυτό στο κάπου. Ναι. Ναι. Δυστυχώς. Πόσα points είσαι. 45. Πρώτο game. Τώρα ξεκίνησε. Όχι, γιατί δεν νόμιζα ήταν στο Γιούπεν και πάλι. Το Γιούπεν περνάει μισή στιγμή. Γιατί θέλετε. Όσο Swift. Μόνο το Fortnite community έχει μαλάσει. Swift. Με Swift X. Μάλλον είναι δικό του το θέμα, όχι του Fortnite community όλο. Αυτό είναι. Δικό του είναι το θέμα, τι είναι. Όχι ρε, άμα είναι μη βάλεις τέτοιο, άμα είναι skate το ξέρω εγώ. Βάλες και το χάτζι λες και είσαι Ναι. Τι stacked game είναι αυτό. Dead. Όχι, φαίνεται gay μόνο του. Έλα, τελείωνε. Όχι, εντάξει, απλά. Αυτό Εγώ λέω εντάξει. να το είναι. βάλω Hadjion 247. Μην το βάλεις. Πώς θα το βάλω εδώ. Όχι έτσι. Hadji FNR 1. Αν ήσουν σε πιο low health θα σου έλεγα εντάξει, dead. Το 4. Κάνω double key σε endgame. Το 3. Άμα το πάρω, είμαι εκεί. Όχι, εντάξει, δεν θα βγω. Έλα με το Θα κάνω, κάτσε. Άρεσε μου και έτσι. Ωραία, δείτε, κάντε με hype. Κάντε με hype για να πάρω το. Πάμε το, όχι, δεν γίνει. Εντάξει, είμαι άχρηστος. GG's, πάει το cup. Είμαι αρχάς άχρηστος. Κάτσε γιατί έχουμε ποσά και λίγο θα καλά, ο άλλος. Με πουσάρεις κιόλας. Ο Ρούμπερ δεν γίνεται να έχει 200. Είναι καλός, είναι καλός.
γίνεις. Από πίσω, για πίσω. Όχι να πάει. Δεν πάει. Δεν πάω πιο καλά, μόνο καραβιές. Τι? Ολόκληρο το καραβιές. Πάει το δικό. Πόσο σοβαρά κάνει. Καραβιώτη, γιατί έχει πάρει και 5 φορές το γόλ. Έχει πάντα με πολύ.